Λύκος και η Μπουγάδα του Χάρη Σταμπουλίδη. Αφηγείται ο ίδιος. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα δάσος μακρινό, ζούσε μια πριγκίπισσα και ένα πριγκυπόπουλο. Η πριγκίπισσα, που ήταν καλή, ήταν νοικοκυρά πολύ. Το παλάτι ολοφροντίζει, γιατί αν τα αφήσει θα βρωμίζει, θα μυρίζει. Ο πρίγκιπας όμως κι αυτός ήταν αδέξιος, λιγάκι βρωμερός. Τη στολή του την επίσημη όταν βάζει και το άλογο του το λευκό πάει και καλπάζει, όλο μες στις λάσπες, τα χώματα και τα νερά πάει και μπλέκεται. Και η στολή του πώς θα πληθεί, καρφάκι δεν του καίγεται. Έτσι λοιπόν, μια μέρα ηλιόλουστη, σχεδόν καλοκαιρινή, βάζει μπουγάδα στο παλάτι η πριγκίπισσα η καλή. Μαζεύει πουκάμισα, παντελόνια, βρακιά και φανελάκια, παίρνει μαζί της τον κουβά και μια τσάντα μανταλάκια. Συνήθως πηγαίνει να απλώσει τα ρούχα στο ξέφωτο, εκεί που είναι ο ήλιος δυνατός. Μα κάπου εκεί στους θάμνους ήταν κρυμμένος σήμερα και ο Λύκος ο κακός. Και εκεί που η πριγκίπισσα άπλωνε αμέριμνη τα ρούχα, με μανταλάκια πλαστικά, με στρας και φωσφορούχα, σκέφτεται ο Λύκος ο κακός χουνέρι να τη στήσει, τα ρούχα της πριγκίπισσας να πάει να τις βρωμίσει. Μόλις τελειώνει τάπλωμα και παίρνει το κουβά της, γυρίζει η πριγκίπισσα να πάει στη δουλειά της. Είχε αφήσει στο παλάτι το φαΐ ακόμα στη φωτιά. Έφτιαχνε ντολμαδάκια με ρύζι και κιμά. Με το που φεύγει μακριά και πάει στο παλάτι, βγαίνει από την κρυψώνα ο Λύκος ο κακός με πονηρό το μάτι. Βλέπει τα ρούχα καθαρά. Ο ήλιος τα έχει λευκάνει και σκέπτεται από μέσα του κακό πως θα τους κάνει. Φουσκώνει μες στο στήθος του αέρα να φυσήξει και τους δίνει μια και κατά γης θα ρίξει. Πέφτουν τα ρούχα τα λευκά μες στα κακά, το χώμα, και γίνεται η μπουγάδα της χάλια και μες στη βρώμα. Φεύγει ο Λύκος ο κακός και γέλαγε στο δρόμο. Σκεφτόταν την πριγκίπισσα όταν θα δει με τρόμο τα ρούχα της τα βρώμικα και θα αναρωτιέται πώς πέσαν όλα κατά γης και θα ταλαιπωριέται. Βγαίνει μετά η πριγκίπισσα η καψερή τα ρούχα να μαζέψει. Το θέαμα που αντίκρισε δεν μπόραγε να πιστέψει και τα μαλλιά της τράβαγε και έβριζε και χτυπιόταν. Τα ρούχα πώς ξεκρεμάστηκαν, η δόλια αναρωτιόταν. Μαζεύει την μπουγάδα της που έγινε πατσαβούρα και πίσω στο παλάτι της γυρνάει όλο μουρμούρα. Σκέφτεται η κακόμοιρη, μάλλον σήκωσε αέρα και πήρε την μπουγάδα μου να πάει εκεί πιο πέρα. Πάει ξανά πλυντήριο να βάλει να τα πλύνει. Χωρίς βρακί ο πρίγκιπας φοβάται να μην μείνει. Ξανά μάνα στο ξέφωτο να έρθει για να απλώσει, τα ρούχα της τα όμορφα ο ήλιος για να στεγνώσει. Και εκεί που ακόμα μια φορά απλώνει τα ρουχαλάκια, πάλι κρυμμένο στέκεται ο Λύκος μες στα θαμνάκια. Τελειώνει και μαζεύεται η πριγκίπισσα. Πήρε και τη λεκάνη. Και ξεπροβάλλει ο πονηρός πάλι ζημιά να κάνει. Φουσκώνει ξανά το στήθος του και αέρα πολύ φυσάει και φου ξαναφυσά, τα ρούχα πάλι πετάει. Πάλι στο χώμα πέφτουνε, πάλι θα τα βρωμίσει. Το κόπο της πριγκίπισσας δεν θα υπολογίσει. Μα εκεί που φεύγει ο πονηρός, πάλι γελώντας σαν χαζός, πάνω από τα ρούχα θα πατήσει και την πατημασιά του πάνω τους θα αφήσει. Βγαίνει ξανά η πριγκίπισσα με χάρη και καμάρι, τα ρούχα της που άπλωσε στο σπίτι πίσω να πάρει. Και να σου πάλι συμφορά ξανά όλα στο χώμα. Τα κλάματα την έπιασαν σαν Παναγιάς εικόνα. Μες στην απελπισία της το βλέμμα της κεντρίζει μια καφέ πατημασιά που κάτι της θυμίζει. Πάνω στα ρούχα της μετρά του Λύκου τις πατούσες, κακόμοιρη πριγκίπισσα, τζάμπα δεινοπαθούσες. Τσαντίζεται, φορτώνει, τα παίρνει στο κρανίο. Από γλυκιά πριγκίπισσα θα γίνει σωστό θηρίο. Αχ, κατεργάρι βρωμόλικε, θα δεις τι έχεις να πάθεις. Με τέτοια λαχτάρα που σου έρχεται, μια και καλή θα μάθεις. Γυρνάει πίσω στο σπίτι της, τα νέα για να αναφέρει. Και αυτή τη φορά στο πλύσιμο θα βάλει και πιπέρι. Όταν ο Λύκος πάει ξανά τα ρούχα να φυσήξει, μέσα στη μύτη του να μπει, στο φτάρνισμα να τον πνίξει. Στο βασικό το πρόγραμμα, μαζί με απορρυπαντικό, χώνει και 5 κουταλιές.
πιπέρι από το λευκό. Ξανά φεύγει στο ξέφωτο τα ρούχα της για να πλώσει, του Λύκου την κακία να πάει να τα αποδώσει. Τα ρούχα της τα πλώνει για τελευταία φορά. Του Λύκου μας του πονηρού του έρχεται συμφορά. Τελειώνει με το άπλωμα και φεύγει μακριά και ξεπροβάλλει ο Λύκος μας μέσα από τα φυτά. Φουσκώνει πάλι το στήθος του, μεγάλη ανάσα παίρνει και μέσα στα ρουθούνια του πιπέρι μόνο μπαίνει. Αψού, αψού, τεινάζεται και πνίγεται από τη σκόνη. Τα μάτια του δακρύζουνε και η μύτη του μπουκώνει. Αψού, αψού, φταρνίζεται και άλλο δεν αντέχει, στα σκέλια βάζει την ουρά και αρχινά να τρέχει. Αυτό δεν το περίμενε. Πού να το φανταστεί? Και από το πολύ το φτάρνισμα του φεύγει και μια πορδί. Τέλος καλό, όλα καλά, που λένε τα παραμύθια. Άλλη φορά δεν έτυχε να κάνει ξανά τα ίδια. Και ο Λύκος την πριγκίπισσα με φόβο θα την κοιτάει. Τον κόπο της και το μυαλό να μην υποτιμάει.